Φίλοι μου, γεια σας. Έχουμε κάποιες νέες κυκλοφορίες σε δίσκους. Να σας τους παρουσιάσουμε. Επανακυκλοφορεί το άλμπουμ του Θάνου Μικρούτσικου με τον Δημήτρη Μητροπάνο του αιώνα την Παράνκα. Ίσως ο καλύτερος ελληνικός δίσκος του Μάνου Χατζηδάκη, το χαμόγελο της Τζοκόντα. Ορχιστρικός δίσκος. Ακόμα ένας κλασικός δίσκος του Μάνου Χατζηδάκη, η Οδός των Ήρων. Επανακυκλοφορία του κλασικού άλμπουμ του Μίκη Θοδωράκη Ρωμιοσύνη με τον Γρηγόρη Μπιθικότσι. Σε κυκλοφορία ο δίσκος του Γιάννη Χαρούλη Κολυμπρί, τώρα σε βινίλιο διπλό. Επίσης τον Go Through, La Sagrada Familia. Στη συνέχεια έχουμε κάποιους δίσκους στις πρώτες εκδόσεις του Δήμου Μούτσι κάποιο καλοκαίρι. Ο πρώτος δίσκος του Μούτσι με τον Κόκοτα, Βουράκη, Ελένη Ροδά. Σπάνιο άλμπουμ. Χάρης Αλεξίου, Σταύρος Κουγιουντζής, Λαϊκές Κυριακές. Προσωπικό άλμπουμ της Χάρης Αλεξίου. Αλέκα Κανελίδου, Αναμνήσεις. Ένα πορφουρί από τραγούδια ελαφρά παλιές εποχής. Προσωπικό άλμπουμ του Αντώνη Καλογιάννη σε μουσική Παπαβασιλείου, Τα Σημερινά, με το hit Όμορφη μου Κατερίνα. Καλογιάννης και το επόμενο, Χωρίς συνθήματα. Όπως του Καλογιάννη του και που λες Ευτυχία, με τη συμμετοχή της Μαρινέλλας. Έλλη Πασπαλά, το νησί των Λοτοφάγων. Διπλόν LP, Ευτυχισμένες μέρες. 33 χρυσές επιτυχίες του ελαφρού μας τραγουδιού. Εδώ υπάρχουν πάνω κάποια ονόματα να πούμε. Στότος Παναγόπουλος, Τόνης Μαρούδας, Φώτης Πολυμέρης, Ελίζα Μαρέλη και αρκετή παγή, Σοφία Βέμπο, Γούναρης. Επίσης, ένας σπάνιος δίσκος από επιλογή από περέτες, ελληνικές και ξένες. Ευγένιος Παθάριο Καραγκιόζης, ο Καραγκιόζης γιατρός, πλοίαρχος στο δικαστήριο, Φούρδαρης γραμματικός. Επιτυχίες νούμερο 4, Δημήτρα Γαλάνη, Διονυσίου, Κανελίδου, Μαρκόπουλος, Βιτσιάς, Μοσχογιού, Μπιθικότσης, Κόκοτας, Μητυλινέο, Τσιτσάνης, Ξυλούρης, Πολυπάνου, Περάκης, Κωστής Χρήστου. Κατερίνα Κούκας του Παράδεισου, Τα Ωραία, του Χρήστου Νικολόπουλου. Λάκης Αλεξάνδρου, πες πως σήμερα σε γνώρισα, μια σπάνια φωνή. Μανώλης Λιδάκης, ούτε που ρώτησα. Μανώλης Μητσιάς, Εξαδιαιρέτου, του Σταμάτη Κραουνάκη και του Δερβενιώτη. Μητσιάς και το επόμενο, Μίκη Θεοδωράκη, Τα Λαϊκά, σε ποίηση Μάνου Ελευθερίου. Νότης Μαυρουδής, ίσως φταίνε τα φεγγάρια, με την Αρλέτα, Βιτάλη Μητσιάς της Ανακλείδου. Διπλό LP, Αξέχαστη εποχή με τον Νίκο Γούναρη. Ένα βράδυ που βρέχε, άρχισαν τα όργανα και αρκετά άλλα. Ένα σπάνιος δίσκος, Αιγαίο μου, συλλογή με τον Κατέβα, Λιζέτα Νικολάου, Μπιθικότσι, Μητυλινέο, σε σπάνια κομμάτια. Καζαντζίδης Νικολόπουλος, Βραδιάζει. Πορτρέτα με τον Γιώργο Ζαμπέτα, σε 14 επιτυχίες του.
Τάκης Βούης και τώρα τραγουδάμε. Κομμάτια δικά του και του Θεοδωράκη και του Μαρκόπουλου. Ρεμπέτικα με τον Παπαϊωάννου, Παγιαντέρα, Χατζηχρήστο, Καπλάνη. Πολλές κλασικές επιτυχίες. Τάκη Σούκα, η αγάπη είναι το θέμα του Γιώργου Σαρής με τη συμμετοχή της Αλεξίου. Στο Μια ζωή μέσα στους δρόμους, καθώς και σε άλλα δύο κομμάτια. Βίκη Λέαντρος, η μικρή μας ιστορία, προσωπικό άλμπουμ της Βίκη. Διονύση Τσακνίου Παλαμός με τον Γιώργο Κατσάρη. Ένα από τα πιο πετυχημένα σε πωλήσεις άλμπουμ στη δισκογραφία, Νταλάρα στα τραγούδια μου, διπλό live. Χρήστος Κυριαζής, μου θυμίζει τη μάνα μου. Λαβρέντης Μαχαιρίτσας, η Δημότυχο Blues. Το γνωστό άλμπουμ του Λευτέρη, του Λαβρέντη. Λίτσα Διαμάντη σε μια συνήθεια, από τις πιο μεγάλες επιτυχίες της Διαμάντη. Διονύσης Σαββόπουλος, η Ρεζέρβα. Δεν θέλει συστάσεις. Ελένη Δήμου Α και Β προβολή. Καινούρια κομμάτια μια πλευρά. Επιτυχίες κλασικές η δεύτερη πλευρά. Του Ξαρθάρχου, του Μάνου Λεΐσου, του Σπανού. Δημήτρης Κοντολάζος, μην κάνεις όνειρα για μένα. Με το εγώ δεν ήμουν αλήτης. Μιχάλης Ραγιντζής, έτσι μ' αρέσει, με τη συμμετοχή του Ιαγγίλα. Κώστας Καλδάρας, γεια σας που πέφτουν τα σύνορα. Σωτηρία Μπέλου, Βίκη Μοσχογιού, Ελένη Βιτάλη, Βασίλης Λέκας, Ελένη Τσαλιδοπούλου και Αφροδίτη Μάνου. Κώστας Χατζής, ανθρώπινα συστήματα. Διπλό άλμπουμ live του Κώστα Χατζή. Άννα Βύση, Νίκος Καρβέλας, εμείς, το γνωστό τους άλμπουμ. Άννα Βύση και το επόμενο, οι Δαίμονες του Νίκου Καρβέλα, από την παράσταση. Στη συνέχεια έχουμε κάποια ξένα κομμάτια. Αυτός είναι ρωσικός δίσκος, Άντρεϊ Πέτροφ. Εδώ Concerto d'Amore, Vivaldi Concert for Lovers. Διάφορες επιτυχίες, κλασικά κομμάτια. Song Without Words, κλασική μουσική. Best Love Piano Melodies, Mozart, Beethoven, Schubert, Chopin, Mendelssohn. Beethoven's Great Biggest Hits. Τα καλύτερα μας χρόνια νούμερο 2. Σπίτι Γκονζάλες, Μάντε Μάντε, κλασικές πάγιες επιτυχίες. Και το νούμερο 3. Νούμερο 2 αυτό. Αυτό είναι το νούμερο 2. Και το νούμερο 1. Soundtrack από τις ταινίες The Magnificent Seven, Return of the Seven. Αυτό είναι πολύ ωραίο άλμπουμ, Son of Dracula. Δεν θα μπορέσει να κάσει. Μια σειρά από δίσκους στον ΑΠΑ, Love Songs. Honey Honey. The Best of ABBA. ABBA The Visitors.
ακόμα ένα με greatest hits στον ABBA. The album. Voulez-vous. Astor Piazzolla live. Και τέλος έναν τριπλό άλμπουμ των Beatles. Αυτά φίλοι μου είχαμε για σήμερα. Αυτά θα τα βρείτε στο New Musical Way. Τρίβα Διγενή 63 Β' Λεμεσός, τηλέφωνο 2558 88 60. Μπορείτε να μας κάνετε subscribe στη σελίδα μας, στο κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.